αυτό πολύ να σιωπήσει. Ποτέ Κύριε εμφανίσαι. των κατοικούντων και ευρισκομένων τυχόμη και νωρία τάφη, των ενωριτών επιτρόπων συνδρομητών απερωτών δωρητών ψαλτών του αού τούτου, και πάντων ημών του ελθόντων εις τη Θείαν μυσταγωγία ταύτη, των μακαρίων και ειδήμοκτητόρων της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, των υπερπίσεως και πατρίδος αγωνιζαμένων και πεσόντων, και των επελπίδη Αναστάσεωςημένων πατέρων και αδελφών ημών, και ανάπαυτον Κύριε ταυτικάστων και κινημένων δούλων Σου, των κοιμηθέντων και νεωρία ταύτη και ενταφιαζομένων εις το κημητήριο της ενωρίας ταύτης. Εν τη βασιλεία του πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Πληρώστομεν τη δέησιν ημών το Κυρίον, Κύριε, υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού εισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε, ελεήσον. Οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε, ελεήσον. Ήμεραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνική και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετισόμεθαν. Παράσκου Κύριε. Άγγελον ειρηνών παρά του Κυρίου ετισόμεθαν. Παράσκου Κύριε. Συγγνώμη και απεγγελέσαι παρά του Κυρίου ετισόμεθαν. Παράσκου Κύριε. Με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες και αυτούς και αλλήλους μόν του μονογενού του Υιού με του ευλογητός ειρήνη πάση Και το πνεύμα σου ομολογήσον μεν. Πατέρα
Πιστεύω εις έναν Θεόν Πατέρα, Θεό ηθινού, γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομοούσιον το πατρίδιο τα πάντα γέννητο. Τον διημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ημέρα κατά τας γραφάς και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης, κρίνε ζώντας και νεκρούς ου της βασιλείας ου και σε τέλος. Και εις το Πνεύμα του Άγιον, το Κύριον, το ζωοποιών, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συμπατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν δια των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώην βάπτισμα εις άφησιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Του Αγίου Πνεύματος ή με τα πάντων τιμών έχομεν προς τον Κύριον δικαίον. Υπέρ τούτων απάντων ευχαριστούμε Συ. Αρχιεπισκόπου ημών Ευγενίου, ονχάρισε τες Αγίες Σου Εκκλησίες εν ειρήνη, στον έντιμον υγεία μακροημερέου και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, με τα πάντων ημών. Με τα του Πνεύματος Σου. Και με τον Τιμίο χώρον του Κυρίου Θεϊκόμεν, Κύριε ζητάμενοι αυτούς και αλλήλους και πάσαμε τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παρακόμενα. Θεόν Πατέρα και λέγει Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά Σου, ελθέτω η βασιλεία Σου, και γεννήτω το θέλημά Σου όσο του ουρανός και επί της γης. Τον άκρον ημών των εμπιούσιων δώσει την σήμερον, και άσε ημίν τα οφειλήματα ημών, όσο και εμείς αφήμεν στους οφειλέτες ημών, και μην ενέχεις ημάς τους πειρασμών, παρήσε ημάς από του πονηρού. ειρμής και φιλανθρωπία του μονογενού Σου Υιού, μεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιόν. Πρόσκομε τα Άγια της Αγίας εις Αγίους Χριστός εις δόξαν Θεού Πατρός.
γιορτάζει την Αγία Οσιομάρτη Παρασκευή και τα κηρύγματα τα οποία θα ακουστούν μιλούν για το μύο τους, για τα θαύματά της, για την νιώτη της, για όλα αυτά τα οποία συνθέτουν το βίο μιας Αγίας και μάλιστα Οσιομάρτυρος. Εμείς εδώ γιορτάζουμε σήμερα μια Αγία Παρασκευή, η οποία έχει και όνομα. Η Αγία Παρασκευή που γιορτάζουμε είναι η Αγία Παρασκευή στο σκοτεινό. Αυτό σημαίνει ότι η Αγία Παρασκευή εδώ έχει όνομα. Δεν είναι απλά μια Αγία Οσία και μάλιστα μάρτης του Χριστού, αλλά ήρθε και εγκατοίκησε σε αυτόν εδώ τον τόπο. Και θα μου επιτρέψετε να μην ομιλήσω για το βίο της, όχι γιατί τον παραμερίζομαι ή τον περιφρονούμε, αντίθετα, αλλά γιατί εδώ θα μιλήσουμε με βάση τη λογική και όχι με βάση την πίστη που έχει μέσα του καθένας από εμάς και θέλει να ακούσει για θαύματα. Εμείς μιλάμε σήμερα για την Αγία Παρασκευή στο σκοτεινό και είπαμε βάση τη λογική, γιατί θα πάρω μερικές χρονολογίες οι οποίες δεν αμφισβητούνται από τη λογική. Βρισκόμεστα στο 2ο αιώνα μετά Χριστό και ιδιαίτερα το 138. Το 138 έτος μετά Χριστού είναι συγκεκριμένη χρονολογία. Είναι η χρονολογία γεννήσεως της Αγίας. Γεννήθηκε στη Ρώμη και ακριβώς στα περίχωρα της Ρώμης. Εκεί ανετράφηκε και μεγάλωσε και έμαθε των χριστιανικών βίων και τη χριστιανική πίστη. Όμως μαρτύρησε. Μαρτύρησε το 162. Ήταν δηλαδή περίπου 22 με 24 ετών, όπως μας μιλούν οι άνθρωποι εκείνοι που ασχολήθηκαν με το βίο της, ο βιογράφος της. Και λέω με τη λογική μιλάμε, γιατί τα χρόνια εκείνα υπήρχαν οι αυτοκράτορες της Ρώμης, οι οποίοι εδίωκαν τον χριστιανισμό και τους χριστιανισμούς και εμαρτυρούσαν όσοι δεν αρνούνταν την πίστη τους και δεν υποτασσόταν εις τους θεούς τις οποίους εκείνοι οι αυτοκράτορες ήθελαν να προσκυνήσουν. Έχουμε λοιπόν τα έτη αυτά, όπου έχουμε μια μετάβαση, γι' αυτό το λέω αυτό το πράγμα, έχουμε μια μετάβαση από την πολυθεΐα στον χριστιανισμό. Από την πολυθεΐα στον χριστιανισμό. Έχουμε μια μετάβαση. Και οι άνθρωποι άφηναν τη θρησκεία των προπατώρων τους και των πατέρων τους και επίστευαν στην Ορθοδοξία. Σε αυτή την περίοδο λοιπόν, σε αυτόν εδώ το χώρο, ελαττεύεται και πιο μπροστά 2-3 χιλιετίες επιμνοϊκής εποχής, ελαττεύεται μια άλλη θεά, η θεά Βιτόμαρτης, η Άρτεμις, η οποία εδώ έρχεται τώρα η πιστή την εποχή εκείνη και μάλιστα τον 3ο αιώνα και μετά το 313, να έχουμε αύξηση των χριστιανών και να τοποθετούν στις θέσεις όπου λατρευότανε οι κάποιες θεότητες, να τοποθετούν τις νέες μορφές των Αγίων. Εδώ λοιπόν η Αγία Παρασκευή την ήφεραν οι πατέρες μας και την τοποθέτησαν στο βάθος του σπηλαίου σε μια σχισμή όπου την ονόμασαν ναό και είχαν και την εικόνα. Μετά ήρθε και προσπέρασε μπορώ να πω, το βωμό της θεάς Βιτόμαρτης, τον οποίο δεν το πείραξε, γιατί είναι σταλαγμή της, δεν το πείραξε ενώ δεν τον πειράξαν οι χριστιανοί να το χαλάσουν,
και ήρθε και κατόχισε εδώ πάνω, ακριβώς εδώ δίπλα που είναι η σημαία, που υπάρχει μια σημαία, εκεί είναι το δεύτερο εκκλησάκι και το τρίτο είναι πάνω όπου λειτουργούμε και εκεί. Έχουμε λοιπόν την Αγία, η οποία ήρθε και κατόχισε εδώ, ονομάστηκε η Αγία Παρασκευή στο σκοτεινό, γιατί το σπήλαιο είναι σκοτεινό. Εγώ σταματάω σε αυτό το κομμάτι και θα ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Δερβάκη να έρθει και να μας μιλήσει ακριβώς το ιστορικό κομμάτι που αφορά το σπήλαιο, για να μας πει τι ακριβώς συνέβαινε σε αυτόν εδώ το χώρο που πατούμε εμείς σήμερα. Και μετά από εκείνο θα ευχαριστήσω εγώ όσους ήρθαν να μας τιμήσουν με τη σημερινή γιορτή. Το τυπικό για της Αγίας Παρασκευής. Εγώ θα σας πω κάποια πράγματα τα οποία δεν έχουν και τόσο σχέση πάρα πολύ με την Αγία Παρασκευή, αλλά με τον τρόπο που μεταφέρθηκε από την ιδωλατρία στην χριστιανική θρησκεία. Καταρχάς βρισκόμαστε 245 μέτρα υψόμετρο. Ο Σπύρος δημιουργήθηκε σε άγνωστη χρονική στιγμή μετά από τεκτονικό σεισμό, ο οποίος έπεσε η οροφή, ένα μέρος της οροφής του σπηλαίου, εκάτσε προς τη βορεινή πλευρά και επανερώθηκε η όψη του προς τα κάτω. Υπάρχει πιθανότητα, σύμφωνα με τους γεωλόγους και τους φυσικούς, να υπάρχει και σπήλαιο από την άλλη πλευρά προς τα βόρεια. Δηλαδή έκατσε η οροφή κάτω και έκλεισε την άλλη πλευρά του σπηλαίου. Κατά την εκδοχή, ας πούμε, των σπηλαιολόγων και των γεωλόγων. Έτσι εφανερώθηκε ο Σπύρος της Αγίας Παρασκευής. Υπάρχει μέσα ο διάκοσμος, ο οποίος μπορείτε να τον δείτε. Ο καθένας βλέπει διάφορες μορφές ανθρώπων ή ζώων και μάλιστα αν δεν κοιτάξετε προς τα στην είσοδο του σπηλαίου θα δείτε το Δία. Αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο να το δει ο καθένας, γιατί η φυσιογνωμία του είναι εύκολη να την προσαρμόσει στη δικιά του σκέψη. Βρίσκεται σε 4 πατώματα, τάζει όπως έλεγε ο Πολφόρο, ο Γάλλος σπηλαιολόγος, και ο μεγάλος ναός, ο οποίος είναι εδώ στην είσοδό του, όπως ελαπρευόταν επί Θεάς Άρτεμις, έχει διάμετρο μήκος 133 μέτρα, ύψος 30 και 33 μέτρα φάρδος. Είναι από τους μεγαλύτερους θαλάμους σπηλαίων που βρίσκονται στην Κρήτη και πιθανόν και στην Ελλάδα. Και αυτός είναι βατός από μόνος του, διότι δεν έχει γίνει κάποια ιδιαίτερη κατασκευή ούτως ώστε να διαμορφωθεί ο χώρος και να είναι προσιτός προς τον κόσμο. Συγχωρέστε με αν κάνω κάποια λάθη, δεν είμαι και τόσο πολύ χρήστης του μικροφόνου, ούτε και βγαίνω πολλές φορές να μιλήσω δημόσια και μπορεί να κάνω κάποια λάθη, και θέλω να σας παρακαλέσω να με συγχωρέσετε γι' αυτό. Παρακάτω θέλω να σας πω ότι υπάρχουν άλλα 3 πλατό, τα οποία κατευθύνονται σε ένα μικρό οικίσχο ναό, ο οποίος είναι περίπου 35 τετραγωνικά μέτρα, στηρίζεται σε μία κολόνα, και αυτό ήταν το μικρό εκκλησάκι όπου και βρέθηκε το εικόνισμα της Αγίας Παρασκευής. Αυτό το εικόνισμα θα σας το πω εγώ και ο καθένας ας το διαμορφώσει στο μυαλό του όπως αυτός νομίζει. Το εικόνισμα αυτό το έφεραν επάνω οι χριστιανοί μετά την ρωμαϊκή περίοδο που ήρθε ο χριστιανισμός. Έβγαινε επάνω το εικόνισμα, αυτό όμως έφευγε σύμφωνα με την παράδοση, ακόμα και τα τελευταία χρόνια, δηλαδή και επί πατρός μου, ας πούμε, ακόμα, αυτό έλεγαν ότι έβλεπα το εικόνισμα, έτρεχε προς τα κάτω, τσουρλούσε, πήγαινε πάει στην κάτω μεριά και από τετράγωνο είχε γίνει ολοστρόκητο. Αυτό ο καθένας ό,τι θέλει, όπως θέλει, ας το διαμορφώσει στο μυαλό του και ας πιστέψει ή ας μην πιστέψει σε αυτό το πράγμα. Θα ήθελα επίσης να σας αναφέρω ότι σε αυτόν τον χώρο εδώ ευρέθηκε, και αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο για τον χώρο του σπηλαίου, ότι ήρθε το 1933 ο Άρθρο Evans, ο οποίος έκανε και την ανάδειξη του παλατιού του Νοσού. Ο Evans μαζί με τον άλλο βοηθό του, τον Εγγλέζο, τον Πεντελέβερη, ο οποίος δυστυχώς τον σκότωσαν οι Γερμανοί κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τον Πέντερφορη, όχι τον Evans βέβαια. Μετά έγιναν ανασκαφές το 1962 επί του κυρίου Δαβάρα, του καθηγητή, ο οποίος και βρήκε ευρήματα κάτω από το κεφάλι, όπως μας υπάρχει στο σταλακτήτη κάτω, υπάρχει θεάτρη το Μάρτιος, όπως είπε και ο πατέρας Εμμανουήλ. Κάτω εκεί υπάρχουν και τα ευρήματα, τα οποία αναδεικνύουν ότι αυτός ο χώρος λατρευόταν 3.000 χρόνια π.Χ. μέχρι και σήμερα, δηλαδή φανταστείτε 5.000 χρόνια είναι χώρος λατρείας, ο οποίος μετά τη ρωμαϊκή περίοδο
μεταφέρθηκε η Θεά Τριτομάτης και έγινε η Αγία Παρασκευή, δηλαδή έτηρε η θέση της Θεάς Τριτομάτης. Το κεφάλι της Θεάς Τριτομάτης βρίσκεται κάτω, είναι σε σταλακτήτη πάνω, ο οποίος μπορεί κανείς να τον δει από λίγο προς το βάθος και αν κάποιος το δείξει, φαίνεται το κεφάλι της Θεάς Τριτομάτης με το κότσο πίσω. Η Θεά Τριτομάτης ήταν η θεά των σπηλαίων, των δασών και του κυνηγιού, δηλαδή ήταν η θεά Άρτεμις, όπως το ελληνικό πάνθεο γιορτάζονται τη θεά Άρτεμις, γιορτάζανε μάλλον τη θεά Άρτεμις. Πήρε τη θέση στην Κρήτη η θεά Τριτομάτης, δεν ακουγόταν σαν θεά Άρτεμις, ή Διάνα, όπως το λέγανε οι Λατίνοι. Ήθελα επίσης να σας πω ότι με τον κύριο Λαβάρα αυτό τεκμηριώνεται ότι υπήρχε αυτή η πίστη, ας πούμε, ότι όντως ήταν χώρος λατρείας. Και ήθελα επίσης να σας πω ότι ο χώρος λατρείας κατά τον Γάλλο σπηλαιολόγο, τον Πολ Φορ, ο οποίος ερχόταν τα τελευταία χρόνια εδώ, μάλλον μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, στις αρχές της δεκαετίας του 50, είχε έρθει εδώ και ζήσει το πανηγύρι των χωριανών και των γειτονικών χωριών. Του άρεσε τόσο πολύ, έψαξε όλους τους άλλους και είδε αυτός και προσωμείωσε και είπε ότι ο λαβύρινθος που υπήρχε σε όλη τη σκέψη είναι αυτός ο χώρος, με την έννοια ότι βρίσκεται, δεν ήταν γνωστό σαν παλάτι, αλλά υπήρχε και αποδοχές ότι σκοτώθηκε ή τον σκότωσε ο Αιγαίας ή έκανε συμμαχία με άλλους αντιπάλους των Αθηνών. Τελικά δεν κατάφερε να γυρίσει πίσω. Ο Μίνωας για αυτόν τον λόγο, για να εκδικηθεί τους Αθηναίους, γιατί δεν γύρισε ο Ανδρόγειος πίσω, ο οποίος ήταν ένας θαραλέος, πολεμιστής και αθλητικός άνθρωπος, είχε νικήσει σε όλους τους αγώνες τότε των Αθηναίων, γι' αυτό και τον μίσησαν. Βέβαια, στο τέλος του να σας πω ότι εξαιτίας αυτού του γεγονότος, ο Οδυσσέας μαζί με τις 7 νέες και τον νέο του Ανδρόγειο ότι σωτήρα έτεχες των ψυχών ημών. Τι ελέησον. Ευλογήσαν τους 5 άλτσεν την ερήμη και εξ αυτών μετάλλησαν τους άντρες κορτάσεις. Αυτός ευλογήσαν και τους άκους. Σας ευχαριστώ. Έχω απέναντί μου κάποιες μορφές και αναφέρεται και για το σπήλαιο αυτό και ήρθε σήμερα να γνωρίσει το χώρο και να συμπληρώσει ό,τι εκείνος θεωρεί απαραίτητο για την έκδοση του βιβλίου. Είναι επίσης εδώ και ο γιατρός μας, ο κύριος Ναράκης, με τον οποίο έχουμε μια παλιά σύγκριση. Στο backstage έχει από εκεί.
γης οι βιόλες, κι όλες οι γης οι βιόλες, κι έτσι μυρίστηκα κι εγώ, μα δεν μυρίζουν όλες. Με το σγουρό βασίλικο στα πέναντι μπαλκόνι, που βρίσκομαι σε αυτό το χώρο, σε αυτόν τον ιερό χώρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Πάτερ Μανώλη και ευχαριστώ πάρα πολύ τον αγαπητό φίλο και συνάδελφο τον Γιάννη τον Παπαλιντάκη που μας προσκάλεσε και εμένα και τον Νίκο τον Γιατρομανολάκη στο Λαούτο να αναβιώσουμε εδώ το παλιό γλέντι που γινότανε στη χάρη της Αγίας Παρασκευής. Χρόνια πολλά σε όλους. Ο χώρος αυτός δεν είναι για μένα τυχαίος. Ερχόμουν από μικρό παιδί εδώ πέρα και τη γιαγιά μου την Αμή έχει ξεγεννήσει το μισό σκοτεινό. Είναι μεγάλη χαρά και για μένα την τιμή και ευλογία που βρισκόμαστε εδώ και είναι μεγάλη νομίζω χαρά και για εσάς, για όσους είστε σκοτεινιώτες, όπως λέγεται, που έχετε τον Παπαμανώλη, έναν τόσο δραστήριο ιερέα, ο οποίος σκέφτεται, οραματίζεται και κάνει πράξη ταυτοχρόνως. Δύσκολο να τα έχει όλα ο άνθρωπος, ο Παπαμανώλης τα έχει. Και εξαιτίας του βρίσκομαι και εγώ απόψε εδώ. Μία φορά παλιότερα είχα βρεθεί μόνο ως φυσιοδυτικός και πήγα μέχρι ένα σημείο, αλλά τώρα αυτό το που συμβαίνει σήμερα και
και που μαζεύει την κοινότητα ολόκληρη εδώ για να γιορτάσουμε τη μνήμη της Αγίας είναι κάτι το μοναδικό και τον ευχαριστούμε πολύ από τη μικρασιάτικη παράδοση. Και εφόσον δεν έχω ένα ούτι, ένα βιολί, θα παίξω ένα τραγούδι μικρασιάτικο που θεωρώ ότι θα ακολουθήσει και ένας ερωτόπιτος. Για να έχουμε τα πάλι αγαπημένους κύριος Στέλιος. Στο πακέ στο ξαναλέω, στο γυαλό μην κατεβεί. Στο πακέ στο ξαναλέω, στο γυαλό μην κατεβεί. Το γυαλός κάνει φουρτούνα και σε πάρει και στα βαθιά νερά. Κι αν με πάρει που με πάει κάτω στα βαθιά νερά, το μαλλί μου ανάγκη παίρνω και στο πακέ στο ξαναλέω, μη μου γράφεις γράμματα. Στο πακέ στο ξαναλέω, μη μου γράφεις γράμματα. Γιατί γράμματα δεν ξέρω και με πιάνουν γράμματα. Γιατί γράμματα δεν ξέρω